Λοιπόν, είμαστε εδώ, Βεσλή, στη Θεσσαλονίκη και θα πάμε, θα πάμε να κάνουμε κόλπα σε κάποιους. Θα βρούμε, θα ψάξουμε ωραίες φάτσες και θα δούμε γενικά αυτά. Να είσαι καλά ρε πιτσάρα μου, να είσαι καλά. Ναι, όχι. Πάμε. Πειράζει να βγάζω. Όχι ρε μάνα. Τόσο άλλο δεν θα ανεβεί. Όχι, και να ανεβεί, μας έχουν ήδη. Ό,τι και να τα ανεβάσεις. Δεν φεύγει έτσι. Ωραίος. Εδώ. Θα το βάλουμε μέσα. Και πίσω. Θα το βάλουμε. Έναν μαγνήτη. Ναι, όμως είναι μαγνήτης. Φαίνεται σαν μαγνήτης. Ναι. Δεν φεύγει. Κάνω λίγο έτσι. Και λογικά ήρθε πέρα πάνω. Ξαναβάλω μέσα. Και η κάρτα πάει όπου είναι ο μαγνήτης, δηλαδή. Πάω να το βάλω. Τι λες ρε σκύλε? Ωραίος ρε. Έμεινε. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τις δύο μπριγάδες. Αλλά πιο κοντά, αλλά πιο κοντά. Μπορεί να κρατάς λίγο. Ναι. Τους βλέπεις ότι είναι ψηφισμένοι. Πει κάποιο stop πάλι. Εδώ. Ακριβώς εδώ, έτσι, σίγουρα. Το 4, και αυτό 4. Σοβαρά. Δεν ξέρω, αυτό δεν είναι. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω τον έναν και τους δύο βασικά, θα είναι είτε δεν. Άδειο χέρι. Πήγαν κάπου μέσα. Το σκύλο. Κάτσε λίγο ρε κοστί. Να τα κουμπίσω κάτω. Ωραίος. Ωρε μαλάκα! Λοιπόν, έχετε ακούσει για κόλπο με τις κάρτες. Κάτι έχασα μαλάκα, κάτσε. Κόλπο με τις κάρτες. Ναι. Δηλαδή πού είναι ο παπάς και τέτοια. Ναι, ναι. Ξανακατεύω λίγο και τώρα δεν ξέρω πού ακριβώς είναι οι κάρτες, αλλά κάνω αυτό. Μα πέφυγε. Τι έκανες ρε? Δεν υπήρχε ένα τεσσάρι εδώ μέσα. Πες που είναι το τεσσάρι. Ακόμα εκεί. Τι λες τώρα ρε φίλε? Τι πάλι τεσσάρι? Γιατί πάλι τεσσάρι? Ναι ρε φίλε, τι έχει κάψει τώρα το μυαλό ρε φίλε. Ναι, έλα. Το θυμάμαι εγώ το φίλο. Είναι δύο, ήτανε δύο. Δεν ήταν δύο κούπα. Είναι κούπα.
Δύο καρδιά, εντάξει, πειράζει. Λοιπόν, Όχι, πάμε. Ναι. Τώρα το κάνουμε το ίδιο πράγμα. Ναι. Το βάζεις. Ναι. Λοιπόν, άμα ήμουν ένας συνηθισμένος μάγος, θα κοιτούσα τις κάρτες και θα σε έλεγα ποιο είναι το φίλο σου, αλλά δεν θα κάνω αυτό. Ναι. Θέλω απλά να σκεφτείς την εικόνα που είδες, έτσι, να πας πίσω μερικά δευτερόλεπτα. Ωραία. Είναι κόκκινο, θα μου πει 50-50, έτσι. Είναι κόκκινο, είναι 5 καρό. Ωραία μαλάκα. 5 καρό ήτανε. Καρό είναι το... Ναι ρε μαλάκα. Ο ρόμβος. Ναι. Δηλαδή άμα το ξανακάνουμε αυτό εδώ πέρα, θα μου ξαναπείς το φίλο. Θες να το κάνουμε άλλη μία? Πάμε. Μαλάκα πλάκα με κάνει. Δεν είδες λίγο. Το κάνουμε όπως πριν. Ναι. Ωραία, είναι αυτό. Δεν βλέπω. Ωραίος. Το βάζω πού? Ήδη. Άμα ήμουν συνηθισμένος μάλλον θα κοιτούσα. Έτσι θα κάνω το φίλο και κοιτούσα. Αλλά πάλι είναι κόκκινο, είναι ντάμα. Μαλάκα δεν είναι καλά το παιδί ρε φίλε. Τι κάνεις ρε, πώς το κάνεις αυτό? Ωραία. Γίνεται. Προφανώς. Γίνεται, ναι. Έχεις κι άλλο? Έχω κι άλλο. Ωραία. Πολλά. Γουστάρετε κι άλλο εσείς? Φίλε, άμα σε πιάσουν σε ένα μπάτσι, σε βάλουν για εμπόριο τράπουλος, να ξέρεις. Σε χώσουνε μέσα, φίλε, 10 τράπουλες πάνω το άλλο. Πες. Λοιπόν, θέλω να πάρεις μια κάρτα, όποια θέλεις, καλύτερα άσπρη, Ναι. που να σε τραβάει. Θα γράψεις πάλι το όνομά σου. Ναι. Θα γράψεις διαγώνια με μεγάλα γράμματα. Θα γράψεις ό,τι θέλεις. Στο μόνο, ζήτω το χώσιμο. Ωραία. Εδώ, κάρτα μας είναι το ζήτω το χώσιμο. Δεν θέλει. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα τη βάλω μέσα. Κάπου εδώ πέρα. Τώρα, πώς να δεις ότι έτσι απλά δεν πάω. Κάτσε, το ξαναβάζω μέσα. Έτσι. Γαμώ. Και πάλι έρχεται πάνω. Όχι ρε μαλάκα. Ναι, δεν θέλει. Λοιπόν. Το μισό του 31. Μισό του 31. Είπατε μισό. 15 μισό. Κόψε όσες κάρτες θέλεις, ένα πακέτο μεγάλο, ας πούμε, κράτοντας. Να δούμε, το κάνουμε λίγο πιο extreme. Βλέπεις ότι δεν έχω, η κάρτα σου είναι ακόμα εδώ, έτσι, Ναι. με δίκη σου. Κάνω λίγο έτσι. Και έρχεται πάνω, αλλά όχι εδώ, πετάει, εκεί. Ου μαλάκα! Αυτό δεν ξέρω τι πώς το κάνει. Κάνει ρε μαλάκα. Πω. Και δεν είναι εκεί μέσα. Όχι. Δηλαδή, Αφού δεν το γράψεις, γράψεις ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Συνεχίζει, μην. Α, έχει κι άλλο. Μην αγχώνεσαι. Ναι, αυτό είναι ωραίο. Δεν έχει ανέβει αυτό, εντάξει, εννοείται. Κάτσε. Θέλω, κάτσε να δει. Θα μας τα νικήσεις εσείς. Πάμε. Θέλω να αγγίξεις, προσοχή, να αγγίξεις Μια κάρτα. Αυτά. Εδώ, Τι έκανε μαλάκα. Πάμε, άλλη μια προσπάθεια. Θέλω να βρω μια άλλη κάρτα, ρε φίλε. Θέλω να βρω μια άλλη κάρτα. Ναι. Να βρούμε κάτι άλλο. Λοιπόν. Θέλω πάλι να αγγίξεις μια κάρτα. Τι κάνει ρε μαλάκα Τώρα, άλλος. κάτσε, δες εδώ, θα βάλω μια μικρή καμπύλη, ας πούμε. Βλέπεις ότι έχει καμπύλη, έτσι, Ναι. μέσα στις τράπουλες. Για να δούμε. Κάνω. Παπ. Όχι ρε μαλάκα. Τι έγινε.
Δεν έχω καν τα κούκκις Όχι ένα. ρε μαλάκα. Δεν τα έχω, μαλάκα έτσι ήταν. Μαλάκα κάτσε, αυτό άφησε ρε φίλε και μετά έγινε... Ναι ρε μαλάκα. Μαλάκα είναι τρελός ρε φίλε.